Καλώς ήρθατε στο Mystery Place Project. Είσαι στο Mystery Place Project. Ένας αρχαίος τεχνητός δορυφόρος ηλικίας 13.000 ετών σε τροχιά γύρω από τον πλανήτη μας με άγνωστους σκοπούς και προέλευση. Πριν ξεκινήσουμε το ταξίδι μας στο μυστήριο, βεβαιώσου ότι έχεις πατήσει την εγγραφή και την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι άμεσα για κάθε νέο επεισόδιο που ανεβαίνει. Θεωρίες συνωμοσίας υπάρχουν πολλές. Ωστόσο, λίγες είναι αυτές που έχουν τη χάρη αυτής του μαύρου υπότη. Ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός φαίνεται να έχει καταγράψει το μυστηριώδη αρχαίο δορυφόρο μαύρο υπότη και φαίνεται να κινείται κοντά στο διαστημικό σκάφος Soyuz σύμφωνα με παρατηρητές του διαστήματος. Ο δορυφόρος Black Knight, δηλαδή μαύρος υπότης, είναι το όνομα που δίνεται σε ένα αντικείμενο που τραβήχτηκε με φωτογραφική μηχανή από αστροναύτες της NASA κατά τη διάρκεια μιας αποστολής στο διάστημα το 1998. Οι θεωρητικοί συνωμοσίας ισχυρίζονται ότι ο δορυφόρος, ο οποίος είναι σε ολική τροχιά γύρω από τη Γη, είναι εξωγήινης προέλευσης και πιθανόν 13.000 ετών. Ένα βίντεο που ανέβηκε στο YouTube ισχυρίζεται ότι αποτελεί απόδειξη της ύπαρξης του μαύρου υπότη. Μια λεζάντα κάτω από το βίντεο έγραφε «Διαρροές από τον ISS δείχνουν ότι το 13.000 χρόνων UFO Black Knight Satellite φαίνεται πολύ κοντά στο διαστημόπλιο Soyuz κατά τη διάρκεια αποστολής του στο διάστημα». Η ιστορία του μαύρου υπότη εμφανίστηκε για πρώτη φορά στα μέσα ενημέρωσης τη δεκαετία του 1950, όταν οι αμερικάνικες εφημερίδες St. Louis Post-Dispatch και San Francisco Examiner έγραψαν για το δορυφόρο στις 14 Μαΐου 1954. Το περιοδικό Time έγραψε επίσης γι' αυτό στις 7 Μαρτίου 1960 ένα δημοσίευμα που έλεγε ότι το ναυτικό των ΗΠΑ είχε εντοπίσει έναν άγνωστο δορυφόρο, πιθανό σοβιετικό κατασκοπευτικό. Εν τέλει, αποδείχτηκε ότι ήταν κομμάτι του αμερικανικού Discoverer 5. Ωστόσο, πρόκειται για άλλο ένα τμήμα που βοηθά στη σύνθεση της θεωρίας. Το 1954, ο ερευνητής UFO Donald Keyhoe δήλωσε σε εφημερίδες ότι η πολεμική αεροπορία των Ηνωμένων Πολιτειών είχε εντοπίσει 2 δορυφόρους σε τροχιά γύρω από τη Γη. Εκείνη την εποχή, καμία χώρα δεν είχε την τεχνολογία να εκτοξεύσει δορυφόρο. Για την ιστορία, ο Sputnik 1 εκτοξεύτηκε το 1957. Οι σκεπτικιστές είπαν ότι πιθανότατα ο Keyhoe δήλωσε κάτι τέτοιο προκειμένου να προωθήσει ένα βιβλίο του με θέματα UFO που είχε κυκλοφορήσει εκείνη την εποχή και ως εκ τούτου δεν μπορούσαν να τον λάβουν σοβαρά υπόψη. Η θεωρία του μαύρου υπότη ξαναβγήκε στο προσκήνιο το 1963, όταν ο αστροναύτης της NASA, Gordon Cooper, αναφέρθηκε σε ένα δορυφόρο, ενώ ήταν στο διάστημα. Η NASA αργότερα όμως δικαιολόγησε την αναφορά του Gordon Cooper, κάνοντας λόγο για κοσμικές ψευδαισθήσεις. Μία δεκαετία αργότερα, το 1973, ο Duncan Lunan, ερευνητής από τη Σκωτία, ερεύνησε δεδομένα Νορβηγών επιστημόνων από το 1928, προτού ισχυριστεί ότι ο μαύρος υπότης στάλθηκε από εξωγήινους από τον πλανήτη Bootis ως μήνυμα καλωσορίσματος στη Γη 12.600 χρόνια πριν.
Το 1998 εμφανίστηκαν οι πρώτες φωτογραφίες του δορυφόρου που τραβήχτηκαν από αστροναύτες στο διαστημικό λεωφορείο Endeavour. Ωστόσο, η NASA προσπάθησε να απορρίψει τους ισχυρισμούς, λέγοντας ότι ο δορυφόρος Black Knight ήταν στην πραγματικότητα μια θερμική κουβέρτα που έπεσε κατά λάθος από ένα διαστημικό λεωφορείο. Ο αστροναύτης Jerry Ross δήλωσε ακριβώς το ίδιο. Είπε δηλαδή ότι το περίεργο μαύρο αντικείμενο είναι μια θερμική κουβέρτα που ξέφυγε, ενώ η ομάδα του προσπαθούσε να συνδέσει στο σταθμό ένα αμερικάνικο τμήμα με ένα ρωσικό. Καμία άλλη εξήγηση από την NASA τα επόμενα χρόνια, ώσπου το 2011 κυκλοφορούν στο διαδίκτυο φωτογραφίες χωρίς προσθήκη εξηγήσεων. Η θεωρία του μαύρου υπότη έχει τις ρίζες της από πολύ παλιά, καθώς συνδυάζει αριστοτεχνικά μία σειρά από γεγονότα και στοιχεία του παρελθόντος. Για την ακρίβεια, αρχίζει με την εμβληματική φιγούρα του μεγάλου εφευρέτη Νικόλα Τέσλα, ο οποίος είχε πει ότι είχε λάβει ραδιοσύματα από το διάστημα κατά τη διάρκεια των πειραμάτων του στο Colorado Springs το 1899. Ο ίδιος πίστευε ότι ήταν Αριανοί που προσπαθούσαν να επικοινωνήσουν μέσω αριθμών της κοινής γλώσσας του σύμπαντος με τους ανθρώπους. Η θεωρία πως οι εξωγήινοι προσπαθούσαν να επικοινωνήσουν με τη Γη μέσω ραδιοσημάτων ενισχύθηκε το 1927. Τότε ήταν που ο Γιέργεν Χάλς παρατήρησε επιστροφή των ραδιοσημάτων που έστελνε ο ίδιος από το Όσλο, κάτι που εξέλαβε ως ένδειξη παρουσίας εξωγήινων. Στο σημείο όμως αυτό θα πρέπει να σκεφτούμε ότι για να μείνει κάτι σε τροχιά για 13.000 χρόνια θα έπρεπε να είναι σε θέση να διατηρεί τη θέση του και αυτό προϋποθέτει καύσιμα και κινητήρες, απλά και μόνο για να μένει στον ουρανό, εκτός κι αν το υποτιθέμενο σκάφος έχει κάποιο σύστημα προώθησης εντελώς διαφορετικό και μάλιστα ικανό να λειτουργεί ακόμα μετά από χιλιάδες χρόνια. Το 2006, για κάποιο λόγο, το σκοτεινό αντικείμενο υποτίθεται ότι έστειλε σήματα στη Γη που δεν μπορούσαν να αποκρυπτογραφηθούν. Παρόμοια σήματα επαναλήφθηκαν το 2017 και ξανά το 2019. Έκτοτε δεν έχει σταματήσει καθόλου να εκπέμπει, σύμφωνα με τις φήμες και τις διαρροές που κυκλοφορούν. Άραγε, μπορούν αυτοί οι ισχυρισμοί να είναι αληθινοί? Πάντως αν είναι, τότε γίνεται φανερό πως ο για πολλούς ανεπιθύμητος διαστημικός γείτονας με την κωδική ονομασία Μαύρος Υπότης ήρθε ξανά στη ζωή και προφανώς δεν πρόκειται να μας αφήσει έτσι εύκολα. Λίγο πριν ολοκληρώσουμε το σημερινό μυστήριο, βεβαιώσου ότι έχεις πατήσει την εγγραφή και την καμπανούλα για να ενημερώνεσαι άμεσα για κάθε νέο επεισόδιο που ανεβαίνει. Επίσης, αν σας άρεσε το βίντεο, πατήστε like και share και αφήστε ένα σχόλιο για τυχόν θέματα μυστηρίου που θα θέλετε να δείτε. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!